Καλησπέρα και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο για παθητικό εισόδημα με trading bots. Σε αυτό το βίντεο θα δούμε τις ρυθμίσεις που πρέπει να έχεις σεταρισμένες στο bot πριν ξεκινήσουμε το trading. Όπως είδαμε και στο προηγούμενο βίντεο, εδώ βρισκόμαστε στο account και μόλις έχουμε συνδέσει το ανταλλακτήριο το οποίο θέλουμε. Στη συνέχεια επιλέγουμε το account το οποίο θέλουμε και μας βγάζει αυτήν εδώ πέρα τη σελίδα και πατάμε το trading configurations. Εδώ στην ουσία φτιάχνουμε τις ρυθμίσεις που θέλουμε να έχει το bot όταν ανοίγει αυτόματα ένα trade από κάποιο σήμα. Είναι στην ουσία σαν user profile ή basic settings για τα trade που θα ανοίγει αυτόματα το bot. Για το κομμάτι του DCA bot και το Trading View bots θα επιλέξουμε διαφορετική στρατηγική, την οποία θα τη δούμε στο επόμενο βίντεο. Αρχικά βλέπουμε στις ρυθμίσεις που μας δίνει από μόνο του ότι είναι αυτές εδώ και πατάμε εδώ πέρα Edit για να τις επεξεργαστούμε. Είναι σημαντικό να γνωρίζετε πως όπου γράφει Override εδώ στα δεξιά, το bot χρησιμοποιεί την δική μας επιλογή αντί να παίρνει την επιλογή από το σήμα που μας δίνεται. Πάμε να δούμε βήμα-βήμα το πώς γίνονται οι ρυθμίσεις. Στις βασικές ρυθμίσεις του General βλέπουμε αυτές εδώ τις τρεις επιλογές. Εδώ, στην ουσία στο Amount per Trade, επιλέγουμε το τι ποσοστό του συνολικού budget θέλουμε να χρησιμοποιεί το bot σε ό,τι σήμα παίρνει. Εδώ θα του βάλουμε 2 με 3% και 2,5 και 1,5 είναι πολύ καλή επιλογή, ώστε να μην ρισκάρουμε πολύ. Επιλέγουμε το ποσοστό που θέλουμε και όπως είπαμε, Override επιλέγουμε Enable. Εδώ, στο Close Trade Before Take Profit ή Stop Loss, σημαίνει πως εάν πάρουμε κάποιο σήμα και πάει πρώτα στο Take Profit χωρίς να έχουμε πάρει θέση εμείς, το bot αυτόματα ακυρώνει το σήμα εκείνη τη στιγμή, ώστε να μην βρεθούμε εκτεθειμένοι σε κάποιο σήμα που ήδη μπορεί να έχει βγει χωρίς να έχουμε πάρει εμείς την θέση. Εδώ το επιλέγουμε Enable και πατάμε εννοείται Override. Στο First Entry Grace Percentage επιλέγουμε ότι εάν πάρουμε κάποιο σήμα μετά από τι ποσοστό της 100, στην ουσία θα μπει το bot. Αυτό το έχω without, γιατί καλό είναι να μπαίνουμε εκεί πέρα και θα το επεξεργαστούμε σε επόμενο βήμα αυτό. Και πάμε στο strategy και να δούμε πώς διαμορφώνουμε τα orders και σε τι ποσοστά κάθε order θα μπαίνει και θα βγαίνει το bot. Πάμε να τα δούμε ένα-ένα. Ας ξεκινήσουμε από τα εύκολα. Αρχικά επιλέγουμε πόσα entry θέλουμε. Για παράδειγμα μπορούμε να επιλέξουμε μέχρι και 10 entry. Εγώ για το παράδειγμα του βίντεο θα βάλω 3. Και αφού βάλουμε τα order πάμε να δούμε και πώς θα διαμορφώνουμε. Στο entry επιλέγουμε πώς θα μοιράσει το budget το οποίο του έχουμε δώσει στα orders τα οποία το έχουμε βάλει. Βάλαμε 3 order για να δούμε και πώς γίνεται το strategy αυτό. Εδώ μας βγάζει διάφορες επιλογές που μπορούμε να επιλέξουμε στο πώς θέλουμε να κατανέμει το budget μας, αλλά πάμε να δείξουμε και πώς κάνουμε ένα δικό μας strategy για να είναι και πιο εύκολο. Λοιπόν, αρχικά επιλέγουμε ένα όνομα για το strategy το οποίο θέλουμε και εγώ θα του βάλω π.χ. 3 orders. Στη συνέχεια πρέπει πάντα αρχικά το bot να έχει 100%. Δηλαδή ό,τι αποτέλεσμα και να βάλουμε εδώ πέρα πρέπει πάντα να καταλήγει στο 100%. Εδώ μπορούμε να επιλέξουμε π.χ. 30, 30 και 40. Δηλαδή στο πρώτο order μας θα μπει με 30% του budget το οποίο το έχουμε δώσει, στο δεύτερο με 30% και στο τρίτο με 40%, ώστε να βγαίνει πάντα 100%. Μπορώ να το αφήσω έτσι για να πάμε να δούμε και τα υπόλοιπα. Λίγο πολύ τα ίδια ισχύουν και για το take profit. Δηλαδή, ερχόμαστε εδώ πέρα και μας δίνει τις επιλογές τις οποίες έχουμε. Αλλά πάμε να κάνουμε και ένα δικό μας take profit για να το δείξουμε και πώς γίνεται. Όπως είπαμε, επιλέγουμε τα take profit τα οποία θέλουμε. Δηλαδή, βάζουμε και εδώ πέρα 3 take profit. Εννοείται ότι 100% και επιλέγουμε. Είναι καλό εφόσον βάλαμε εδώ πέρα στο trailing stop loss, βάλαμε το break even, είναι καλό στο πρώτο take profit να πάρουμε ένα 30 με 50% του κέρδους που έχει εκείνη τη στιγμή, ώστε να διασφαλίσουμε ένα καλό κέρδος. Εφόσον είμαστε break even θα πάρουμε ένα έστω και 40 και 50%, ώστε να ακολουθεί την τιμή και να μην χάσουμε χρήματα. Εγώ γιατί θα το βάλω στο 40% παράδειγμα εδώ και θα του βάλω 35 στο επόμενο και 25 στο τελευταίο take profit. Έχουμε βάλει το όνομα, είμαστε στο 100%, το επιλέγουμε και είμαστε έτοιμοι. Στη συνέχεια, στο trailing, επιλέγουμε σε τι ποσοστό θέλουμε το bot να ακολουθεί το price action.
Για παράδειγμα, όπως είπαμε και πιο πριν, ότι επιλέγουμε από τη στιγμή που θα πάρουμε το σήμα μετά από 0,5% να μπει στο δικό μας trade, αντίστοιχα στο trailing entry επιλέγουμε ότι ενώ η τιμή φτάσει στο entry μας, να ακολουθεί την τιμή και να περιμένει να γυρίσει προς την κατεύθυνση την οποία θέλουμε πριν πάρει το order. Εγώ το έχω without γιατί πάω σε περισσότερα orders, όπως θα δείξουμε παρακάτω, οπότε δεν έχει ακριβώς πολύ νόημα. Αλλά στο trailing take profit μπορούμε να επιλέξουμε ένα 0,5% για παράδειγμα, ώστε εάν η τιμή ανεβεί πιο πολύ από το take profit, να ακολουθεί την τιμή κατά 0,5% ώστε να μεγιστοποιήσει το κέρδος μας. Επιλέγουμε το ποσοστό το οποίο θέλουμε και πατάμε override. Εδώ στο stop loss είναι ένα από τα σημαντικότερα. Μας έχει πολλές επιλογές. Τα δύο πρώτα σημαίνει ότι εάν π.χ. φτάσει το bot στο take profit 2 ή στο take profit 1, να μετακινήσει το stop loss μας στο take profit 1, ώστε να πάρουμε τουλάχιστον ένα μικρό ποσοστό από το κέρδος. Εγώ προσωπικά το έχω στο break even και επιλέγω π.χ. όταν το bot θα πιάσει το take profit 1 από τα υπόλοιπα take profit που θα του δώσω, να πάει το stop loss μου στο 0, δηλαδή στο entry μου, ώστε να μην χάνει χρήματα. Επιλέγουμε την επιλογή που θέλουμε και το κάνουμε και enable. Εφόσον τελειώσαμε και με τα entry και τα take profit, πάμε να δούμε λίγο και πώς βάζουμε και το stop loss. Ερχόμαστε εδώ και επιλέγουμε σε τι ποσοστό θέλουμε να έχει το bot stop loss by default. Δηλαδή για όλα τα trade τι ποσοστό θα ρισκάρει. Εγώ θα επέλεγα ένα 2 με 2,5%, ας το βάλουμε safe στα 2,5%. Επιλέγουμε αυτό που θέλουμε, το ποσοστό, και βάζουμε override. Στη συνέχεια, εδώ που μας γράφει φίλτρα, επιλέγουμε ό,τι θέλουμε. Δηλαδή, μπορούμε να βάλουμε το πόσα trade θα έχει συνεχόμενα το bot, ανοιχτά, ταυτόχρονα. Ή μπορούμε να βάλουμε να περιμένει κάποια ώρα πριν το επόμενο trade. Ή μπορούμε να βάλουμε κάποιο συγκεκριμένο ποσοστό σε bitcoin, γιατί μπορούμε να πάρουμε trade και με βάση το bitcoin, παράδειγμα Ethereum BTC, να πάρουμε κάτι τέτοιο, αλλά να μην χρησιμοποιήσει παραπάνω. Ή μπορούμε να κάνουμε blacklist κάποια trade ή κάποια σύμβολα, δηλαδή να μην ανοίξει παράδειγμα trade στο ADA. Ερχόμαστε στο Telegram και ψάχνουμε στην αναζήτηση το Collins Trading Bot. Αφού το βρούμε, ερχόμαστε σε αυτήν εδώ τη σελίδα και συνδέουμε στην ουσία το site του Collins μαζί με το Telegram και μας βγάζει αυτό εδώ το μενού. Από εδώ πέρα επιλέγουμε το Bot Configuration και μας βγάζει τις επιλογές τις οποίες θέλουμε να κάνουμε. Επιλέγουμε δηλαδή ότι να επεξεργαστούμε το trading, επιλέγουμε το ανταλλακτήριο το οποίο θέλουμε και μας βγάζει αυτό εδώ το μενού, το οποίο είναι συνοπτικά αυτό εδώ πέρα που επεξεργαστήκαμε μέχρι τώρα. Βλέπουμε δηλαδή ότι μας έχει το General, το Trailing, τα Strategies, το Stop Loss, τα Filters και το Margin. Εμάς αυτή τη στιγμή μας ενδιαφέρει να επεξεργαστούμε το Margin από εδώ. Επιλέγουμε το Margin, επιλέγουμε ότι θέλουμε να επεξεργαστούμε το Leverage και επιλέγουμε το Personal Configuration. Εδώ το βάζουμε στο Override, να μας βγάζει δηλαδή αυτό. Και επιλέγουμε για όλα τα σύμβολα. Επιλέγουμε τον τύπο του Leverage το οποίο θέλουμε και επιλέγουμε από εδώ ό,τι νούμερο θέλουμε. Εδώ μας λέει π.χ. ότι μέχρι το 12,5%, γιατί αυτό θα περάσει σε όλα τα pairs τα οποία θα έχει μέσα η Bybit για παράδειγμα, και το μέγιστο είναι το 12,5%, γιατί κάποια νομίσματα δεν μας αφήνει για πάνω από 12,5 leverage. Επιλέγουμε για παράδειγμα 10 και αφού το επιλέξουμε θα μας βγάλει όλα τα νομίσματα ότι έχουν περάσει με 10 leverage. Εφόσον το επιλέξαμε, μπορούμε να το δούμε ότι όντως έχει περάσει. Ερχόμαστε πάλι στο margin, πάλι στο leverage και επιλέγουμε να μας δείξει όλα τα νομίσματα τι leverage έχουν. Πατώντας εδώ βλέπουμε ότι μας ανοίγει όλα τα νομίσματα τα οποία έχει μέσα η Bybit για παράδειγμα και πως έχει περάσει σε όλα από 10 leverage. Αυτό ήταν το δεύτερο βίντεο του Kurnix για το πώς να βγάλουμε παθητικό εισόδημα μέσα από αυτό. Για ερωτήσεις, απορίες μπορείτε να μπείτε και στο group από το link στην περιγραφή και like και subscribe γιατί βοηθάει την όλη προσπάθεια. Stay in the loop.